Βλάκα μου Μαρή με τον κόλο, με τον κόλο το στον τρίβο. Άντε με τον κόλο το στον τρίβο, άντε και το ψηλό κομμάνι, εσύ το πείτε φανιτάρια, με χατάκι με χατζαριά. Να με αμοναχός, με τσιμπολούς δεν κάνω, πως σαν το ερήμο δεν πριν, που είναι στα όρια πάνω. Μιλάμε για την Πανελλήνια Γιορτή Μανιταριού, που σημαίνει ότι αφορά τους μανιταρόφιλους όλης της Ελλάδας. Είναι πραγματικά μια ευκαιρία που μας δίνεται να ανταμώνουμε κάθε χρόνο τουλάχιστον μια φορά σε αυτή την εκδήλωση, να ανταλλάσσουμε εμπειρίες, απόψεις, γνώσεις, να διασκεδάζουμε όλοι μαζί, να απολαμβάνουμε ένα τετραήμερο ουσιαστικά εναλλακτικού τουρισμού δίπλα στη φύση, στα πεντακάθαρα νερά του ποταμού του Βενέτικου, και να πάμε μπροστά αυτή την υπόθεση που λέγεται μανιταροφιλία και μανιταρογνωσία. Νιανιά κοστά, ανακούλα φις, ουτζίνα κο, ανανιάμπα νιανιά κοστά, ανακούλα φις, ουτζίνα κο, ανανιάμπα νιανιά κοστά, ανακούλα φις, ουτζίνα κο. Δεν χρειάζεται να είναι μια συγκεκριμένη ράτσα. Όλα τα σκυλιά μπορούν να εκπαιδευτούν. Απλούστατα θέλει πολύ υπομονή, πολύ χρόνο και πρέπει να έχεις οπωσδήποτε και τρούφα για να τα εκπαιδεύσεις. Δεν τα εμπορευόμαστε τα μανιτάρια, γιατί ο σκοπός μας δεν είναι το εμπόριο, αλλά είναι η προστασία της φύσης και η καταγραφή των μανιταριών. Πάντα μου άρεσαν τα μανιτάρια να βλέπω στο δάσος και μου άρεσε και γενικά να κάνω βόλτες στο δάσος. Και όταν ανακάλυψα από το ίντερνετ ότι υπάρχει αυτός ο σύλλογος, άρχισα να επικοινωνώ μέσω ίντερνετ και σιγά σιγά να πηγαίνω στις συναντήσεις, γνωρίστηκα με τον κόσμο. Είναι αλήθεια ότι οι περισσότεροι Έλληνες για πρώτη φορά στη ζωή τους δοκιμάζουν μανιταρογεύσεις στην πόλη μας, στα Γρεβενά. Σκεφτείτε ότι κάθε χρόνο πάνω από 10.000 μερίδες μανιταρόσουπας και μανιταρόπιτας σερβίρονται σε όλους τους επισκέπτες. Αυτό συμβαίνει και ενδιάμεσα στις αποκριάτικες εκδηλώσεις, τα ανακατοσάρια, όπου συμμετέχουμε εμείς με τα μανιτάρο ανακατοσάρια.
Σε αυτή την πόλη των ονείρων, πριν από 8 χρόνια, μοτοσυκλετιστές πολίτες ξεκίνησαν ένα θεσμό. Αυτός ο θεσμός γεννήθηκε, βαφτίστηκε και η λέξη αυτού ανακατοσάρια. Γρεβενά, ανακατοσάρια, αναζητώντας το απίθανο. Στα ανακατοσάρια δεν χρειάζονται μάσκες, χρειάζεται μόνο φούμο και μαύρο καπέλο. Thank you very much. Οι γρεβενιώτες του σήμερα, με σωστό προγραμματισμό, σύνεση, οξυδέρκεια και εργατικότητα, διακρίνονται στην μουσική, στις τέχνες, στην επιστήμη και στον πολιτισμό. Αυτό είναι ένα από τα βάλς Σοπέν, είναι σχετικά διάσημα έργα τα οποία είναι τρίλεπτοι χώροι ουσιαστικά και είναι κάτι το ατμοσφαιρικό, είναι κάτι το μελαγχολικό, κάτι το οποίο παίζοντας το μου θυμίζει, θα έλεγα, την πόλη μου. Αυτός είναι και ο λόγος που επέλεξα το συγκεκριμένο κομμάτι. Γυρνώντας τον χρόνο πίσω, με θυμάμαι ένα μικρό αρμόνιο που μου είχε πάρει ο παππούς μου και αυτό ουσιαστικά ήταν η αφορμή